Καλησπέρα σας, είμαι ο Νίνο Βιέρης και αυτή τη φορά θα κάνουμε την τελετουργία της Οσούν. Η Οσούν είναι το ρίσας του πλούτου, του ποταμιού φυσικά, του πλούτου, της γονιμότητας και της αγάπης και της καλλιτεχνίας. Είναι το αντίστοιχο της Αφροδίτης. Φτιάχνουμε μια πρόσφορα αφιερωμένη στο ποτάμι για την Οσούν, για να μας χαρίσει την ευλογία της που είναι η μέρα της, 8 Σεπτεμβρίου. Αρχίζουμε λοιπόν, παίρνουμε τα ροδάκινα, κομπόστα ροδάκινο, προσπαθούμε να το βγάλουμε το περισσότερο ζουμί, 5 πάντα, στη γεμάγια ήταν 7, στην Οσούν έχουμε 5. 5 λοιπόν ροδάκινα, 5 πορτοκάλια, 2 κεριά, κίτρινη πορτοκαλί, εξαρτάται τι θέλετε εσείς, χρυσόσκονη, χρυσή όμως αυτή τη φορά, όχι μπλε και ό,τι άλλο εκεί πέρα, μέλι, ένα αιθέριο έλαιο ή λάδι, οτιδήποτε από λάδι και κανέλα, σκόνη κανέλας, φυσικά εμείς τη βάλαμε στο τέλος, αφού δεν το δείξαμε, και το πράσινο ρύζι. Λοιπόν, καρφώνουμε τα κουόρις, 5 και αυτά, στα πορτοκάλια, όπου μας βοηθάνε. Είπαμε ότι τα κουόρις στην σαντέρια είναι το σύμβολό τους, τα αγαπημένα τους υλικά είναι. Φυσικά εδώ πέρα είχαμε ένα μικρό προβληματάκι, δεν καθόταν το πορτοκάλι και βάλαμε στην αρχή λίγο γουλάκι μέλι για να κολλήσει. Το μέλι είναι το αγαπημένο, όπως βλέπετε εδώ δοκιμάζω, γιατί κάποιος προσπάθησε να δηλητηριάσει, λένε, ένας μύθος στην γεμάγια και αρρώστησε, και έτσι από τότε όταν δεν δέχεται άλλες προσφορές με μέλι, εάν δεν δοκιμάσεις το μέλι. Συνεχίζουμε εδώ με τα πορτοκάλια. Αυτό γιατί για να μην χαθούν τα πορτοκάλια, τα κουόρις μέσα στην προσφορά, έτσι τα καρφώσαμε στα πορτοκάλια πάνω. Το πιάτο φυσικά δεν είναι ακριβώς πιάτο, είναι ένα χάρτινο πιατάκι, το οποίο είναι κίτρινο, χρυσό για την ακρίβεια. Πέρυσι είχαμε κάνει μια τελετουργία παρόμοια, που ήταν ένα πορτοκάλι κομμένο στα 5, ο αριθμός της, και είχαμε βάλει ένα κεράκι στη μέση του πορτοκαλιού και πάνω είχαμε βάλει μέλι, το οποίο πάλι είχαμε δοκιμάσει, και πράσινο ρύζι. Εδώ πάλι ξαναρίχνουμε μέλι. Είχαμε λοιπόν βάλει πράσινο ρύζι επάνω στο μέλι και ήταν θεσπέσιο. Υπάρχει και φωτογραφία στο χατιμότζο κιόλας. Εδώ πέρα είναι μπόλικο μέλι, γιατί είναι το αγαπημένο της, το χρυσό μέλι. Φυσικά όποτε πιάνω την τελετουργία της Οσούν είναι μια... τώρα ρίχνουμε το πράσινο ρύζι. Το πράσινο ρύζι φέρνει τύχη και επιτυχία. Λένε ότι άμα βάλεις λίγο αλέη σπόρια στο πόδι σου μέσα και μετά το βγάλεις και τα πετάξεις μέσα στο ποτάμι, αυτό θα σου φέρει επιτυχία. Τώρα ρίχνουν τη χρυσόσκονη μετά από το πράσινο ρύζι. Αγαπημένο της χρυσόσκονη. Εδώ προσπαθώ να το ανοίξω. Συνεχίζω και έχω αγκύλωση, ψήξη στο χέρι μου. Το χρυσό, να το ξανατονίσουμε πάλι ότι είναι το αγαπημένο της. Φαίνεται φυσικά από όλα τα υπόλοιπα που είναι χρυσά και που είναι πορτοκαλί και κίτρινα. Εδώ προσπαθώ πάλι με το δεξί χέρι που είναι, αλλά έχω πρόβλημα και οπότε το χρησιμοποιώ αυτό πάλι το αριστερό. Και ξαναήρθα πάλι μέλι. Μέλι το σούπερ μάρκετ, δεν είναι αναγκή, και φυσικά να το τονίσουμε σε αυτές τις τελετουργίες, δεν ξαστρίζουμε τίποτα. Τώρα βάζουμε τα κεριά, τα επαλήφουμε με κάποιο λάδι, όπως είπαμε, κανέλας ή πορτοκαλιού. Εγώ προτιμώ το πορτοκάλι γιατί είναι πιο ωραίο στη μυρωδιά.
τα ντύνουμε τα κεριά και το βάζουμε στη μέση. Δυστυχώς όμως, επειδή δεν κάτσαν όρθια, το αφήσαμε ξαπλωτά. Είδατε ότι προσπαθούμε εδώ πέρα, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Είχαμε πρόβλημα όμως στη μεταφορά, για να μην μας διαλυθεί. Ο χαλκός είναι επειδή ταυτίζεται με την Παναγία του όρους Κάρμελ και είναι η Παναγία του Χαλκού, όταν βοήθησε την Κούβα και το Μεσοφέγγαρο. Αυτό λοιπόν το καρφώνουμε πάνω στο πορτοκάλι, αγαπημένο της συστατικό. Φυσικά μετά προσθέσαμε και 5 χάλκινα νομίσματα, γιατί τις αρέσουν πάρα πολύ. Και προσθέσαμε και λίγο σκόνη κανέλας. Φυσικά δεν το δείξαμε γιατί ήταν μετά. Δεν προσθέσαμε. Ξαναρίχνουμε και άλλη χρυσόσκονη, μπόλικη για να υπάρχει. Μετά ρίξαμε και λίγο λάδι από αυτό που ντύσαμε τα κεριά. Απλά για περισσότερη ενίσχυση και για να είναι πολύ όμορφο και να αρωματίζεται. Αυτό είναι ένα απλό κρυσταλλάκι. Πορτοκαλί, δεν είναι και χαμπάρι. Και τώρα ρίχνουμε λίγο λάδι βερβένας, το οποίο μας φοβολάει. Μας φοβόλαγε αυτό το πράγμα. Μακάρι να μπορούσα να σας δείξω να πάρετε τη μυρωδιά. Τώρα λοιπόν είναι αφιερωμένο και πάμε στο ποτάμι. Οπότε συνεχίζουμε στο ποτάμι. Μπαίνω λοιπόν μέσα στο ποτάμι, το οποίο φυσικά ήταν καταπαγωμένο το ποτάμι. Μπήκα και ξέχασα να βάλω το ομίερο, οπότε το ξαναβγαίνω έξω και ρίχνω ομίερο στα πόδια μου. Το ομίερο, όπως έχουμε ξαναπεί, είναι τα νερά των ορίσας, το οποίο είναι με βότανα, όπως είδατε τώρα πέσει ένα τριανταφυλάκι με βότανα. Μετά, αφού βάλουμε στα χέρια μας, τα βάζουμε και λίγο στο κεφάλι. Μέχρι να βάλω εγώ, φυσικά έβαλε και η αίρια μου που είναι ακριβώς από πίσω και δεν φαίνεται. Ρίχνω και πάντα λιγουλάκι μέσα στο νερό έτσι για να φαίνεται. Παναγιώτη, αυτό δεν το πήρες, που ρίχνω το νερό. Το πήρες πολύ λίγο. Είναι η στιγμή που θα ξαναπάρω την προσφορά. Και θα πάω κατά μεσής του ποταμού. Φυσικά να τονίσουμε, όχι, εκείνη την ώρα έβαζε η αίρια στα χέρια της και στα πόδια της και στο κεφάλι της. Το ποτάμι, να το ξανατονίσουμε ότι ήταν παγωμένο, πάγωσα. Εδώ φυσικά προσπαθώ κάτι να σας πω, αλλά ο άνεμος δεν μας άφησε να ολοκληρωθεί κανονικά. Ωραία. Και τώρα μπαίνουμε στο ποτάμι. Όπως βλέπετε είναι και γεμάτο πέτρες, αλλά ο πόνος είναι επίπονος, η διαδικασία είναι επίπονη. Εκείνη τη στιγμή επικαλούμε τον Ελέγκουα για να μπορέσουμε να μας ανοίξει τις πύλες και να έρθει ο Σουν. Και αφού λοιπόν μετά αρχίζουμε τη δέηση στην Ασούν. Όπως βλέπετε έχουμε χρησιμοποιήσει ένα πλαστικό. Δυστυχώς το πορτοκαλί, αυτό το χρυσό που κάναμε το πιατάκι, χάλασε με το μέλι και με τα υγρά, το υγρό από την κομπόστα του ρολάκινου, οπότε αναγκαστικά βάλαμε πλαστικό. Ελπίζουμε να μην μέχρι στιγμής να αποδεχτεί την προσφορά μας. Το αφήνουμε. Και μια φίλη μου εκείνη την ώρα που ήταν εκεί πέρα και μας κοίταζε, είπε ότι πω τι όμορφο που είναι. Και εκείνη την ώρα βγαίνουμε από το αυτό. Ξανανέβηκα επάνω στην γέφυρα και έκανα τα χτυπήματα, το σινιάλο της Οσούν για να μπορέσει να έρθει.
τώρα κάτι εντελώς ασυμπτωματικό. Όταν γυρίσαμε στο ποτάμι, όταν πήγαμε για να φύγουμε για το σπίτι, για να φύγουμε από το ποτάμι, στο δρόμο, σε κάτι σκαλοπάτια, είδαμε ένα χάλκινο νόμισμα. Αυτό φυσικά δεν υπήρχε όταν πήγαμε. Αυτό σημαίνει ότι η Οσούν δέχτηκε την πρόσφορά μας και έμεινε αρκετά ευχαριστημένη. Αυτά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Θα το δούμε στο επόμενο βίντεο.